Και ναι, γεια σας εδώ, Greek Player, και σήμερα θα παίξω λίγο Minecraft Survival Games. Ξεκινήσει η run. Θα παραγράψω. Δεν μπορέσουμε. Ωραία, μπαίνουνε κι άλλοι. Τώρα μην την γρήγορα να πάρουμε καλά τσέστα. Έχουμε Survival Games. Σε 1,5 λεπτό ξεκινάει. Εκείνος ο κύριος δεν έχουμε το ίδιο σκηνή. Σε μισό λεπτό, ωραία. Ας ελπίζω πως δεν θα πεθάνω κατευθείαν. Και πως αντέξω έστω και 1 λεπτό μωρά αντέξω. Τώρα πάρω αυτό και θα πάρω εκείνο πίσω πίσω. Όχι ρε, το πήρε. Γιατί μου πήραν τα πράγματα. Δεν πειράζει. Γύρνα. Oh yeah! Πέθανα, έλα. Ωραία, γιατί δεν μπορώ να χτυπάω! Αυτό είναι το σημερινό βίντεο και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε.